λόγια της προηγούμενης εβδομάδας και ενώ ήταν σε έξαρση η κακοκαιρία και ερχόμασταν με κλειστά σχολεία λόγω των καιρικών συνθήκων, στην καθημερινή επίβλεψη του αύλιου χώρου διαπίστωσα ότι ένα από τα δέντρα της αυλής είχε ανοίξει ο κορμός του σε τρία μέρη και ήταν, ήδη είχε πάρει κλίση και στηριζόταν στα δύο διπλανά. Αμέσως ειδοποίησα το τμήμα του Πράσινου του Δήμου και οι άνθρωποι κανόνισαν ώστε το Σαββατοκύριακο, το Σάββατο συγκεκριμένα, ήρθε συνεργείο που προχώρησε στην κοπή του δέντρου και το περιφράξαμε εκεί μέχρι να μπορέσει, γιατί λόγω του παγετού δεν μπορούσαν να μπουν και τα μηχανήματα μέσα, για να γίνει και η κοπή και η περαιτέρω απομάκρυνσή του από την αυλή. Διαπιστώσαμε όμως ότι και άλλα δέντρα είχαν ήδη το ίδιο ή παρόμοιο πρόβλημα επικινδυνότητας στην ουσία. Το ένα ήταν κοντά στα προκάτ και ενώ φαινόταν ότι θα φύγει έξω από το σχολείο, στα κάγκελα, η ρίζα του θα μπορούσε να σηκώσει και το προκάτ. Το άλλο, αυτό που στο οποίο είχε πέσει το δέντρο, και αυτό χρειάστηκε να κοπεί τελικά, γιατί ήδη είχε υποστεί ανεπανόρθωτη βλάβη και κινδύνευε να πέσει πάνω στο κηλικείο. Εννοείται ότι εμείς, ένα οικολογικό σχολείο που κάνουμε προγράμματα, όπως στο δίκτυο μαθαίνω για τα δάση και τα οικολογικά σχολεία κτλ., δεν είχαμε καμία πρόθεση να απομακρύνουμε το δέντρο από τα δέντρα της αυλής, αν δεν είχαν αυτή την επικινδυνότητα. Στόχος μας είναι αμέσως τώρα, μέσα στο Μάρτιο, να προχωρήσουμε σε δεντροφύτευση στην αυλή όσο μπορούμε και με δέντρα που θα μας προτείνει το δασαρχείο, να είναι ειδικά για αυλές και να έχουν καλή ανάπτυξη και να μην έχουμε τέτοια προβλήματα στο μέλλον.